Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Εύη Κωνσταντοπούλου, είμαι 22 ετών και είμαι τελειόφοιτη και ως ονούπο απόφοιτη του Τμήματος Εκπαίδευσης και Αγωγής στην προσχολική ηλικία του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Η επιθυμία μου να ασχοληθώ με το συγκεκριμένο κλάδο παιδαγωγικών και ιδιαίτερα το να γίνω νηπιαγωγός ήταν μια συνειδητή επιλογή. Από όσο θυμάμαι τον εαυτό μου, ήταν ο στόχος μου όταν έδωσα πανελλήνιες και έτσι είμαι πολύ ευχαριστημένη και χαρούμενη που πλέον μπορώ και κάνω αυτό που θέλω και αυτό που αγαπάω. Φέτος, η φετινή χρονιά θα είναι η πρώτη μου επαφή επίσημα με το σχολικό περιβάλλον στην αγορά εργασίας και χαίρομαι πάρα πολύ που αυτή η είσοδος θα γίνει μέσω του Dorothy's Knot, που είναι ένα σχολείο που πρεσβεύει και ανταποκρίνεται σε πολλές μου πεποιθήσεις. Γενικότερα τα συναισθήματα είναι ανάμεικτα, ανυπομονησία, άγχος, όλα μαζί, αλλά είμαι πολύ ευγνώμων και χαρούμενη που θα ξεκινήσω την πορεία μου με τον Dorothy's Knot, που θα συνεργαστώ με συνεργάτες και συναδέλφους που από την πρώτη στιγμή με υποδέχτηκαν με τον καλύτερο τρόπο, που ήταν ευγενικοί, καλοσυνάτοι, που ήταν δίπλα μου να με βοηθήσουν σε ό,τι απορία είχα και σε ό,τι χρειάστηκα. Αυτά από μένα. Εύχομαι να έχουμε μια δημιουργική χρονιά και ανυπομονώ να ενταχθώ στην οικογένεια του Dorothy's Knot.